έφτασε στην Οκεανία. Καινούρια ευτυχισμένη ζωή μας. Αυτή ήταν εδώ και λίγο καιρό η προσφυλής φράση του Υπουργείου Αυθονίας. Η ανακοίνωση του Υπουργείου τελείωσε με ένα ακόμη σάλπισμα που έδωσε τη θέση του σε μια βροντερή μουσική. Το Υπουργείο Αυθονίας έκανε σίγουρα καλή δουλειά φέτος. Κι όμως, ποτέ δεν υπήρχε αρκετή τροφή. Ποτέ δεν είχε κανείς κάλτσες ή εζόρουχα που να μην ήταν γεμάτα τρύπες. Τα έπιπλα ήταν πάντα καταχτυπημένα και σάπια, τα σπίτια ετοιμόρροπα, το ψωμί μαυριδερό και το τσάι σπάνιο. Ο καφές είχε φρικτή γεύση. Το γεγονός ότι δεν μπορούσες να αντέξεις αυτή τη ζωή δεν αποδείκνυε ότι υπήρχε ανάμνηση μιας άλλης εποχής, όπου κάθε τι ήταν διαφορετικό. Ήταν περίπου 11 και στο τμήμα αρχείου του Υπουργείου Αλήθειας που εργαζόταν ο Winston συγκεντρώνονταν στο χώρο απέναντι από τη μεγάλη τηλεοθόνη προετοιμάζοντας παιδί λεπτομίσους. Την επόμενη στιγμή αντίχησε μια φρικιαστική συλληστική φωνή. Ήταν ένας ήχος που σου τρυπούσε το μυαλό και σε
παρουσιάστηκε στην οθόνη το πρόσωπο του Γκολντστάιν, του εχθρού του λαού. Ο Γκολντστάιν ήταν ο αποστάτης, αυτός που κάποτε, πριν από πολύ καιρό, υπήρξε μία από τις εξέχουσες φυσιογνωμίες του κόμματος. «Γουρούνι! Γουρούνι! Φώναξε μια μελέτη. Το φοβερό με το δίλεπτο μίσους δεν ήταν ότι ήσουν υποχρεωμένος να συμμετέχεις, αλλά αντίθετα, ότι δεν μπορούσες να αποφύγεις τη συμμετοχή. Μια αποτρόπαιη έκσταση φόβου και εκδίκησης, μια διάθεση να βασανίσεις, να σπάσεις κεφάλια με ένα σφυρί, φαινόταν να διακερνά σαν ηλεκτρικό ρεύμα το ακροατήριο και να το μεταμορφώνει παρά τη θέλησή του σε παράφρονες που μόρφαζαν και ούλιαζαν. Η ίσα όμως που ένιωθες ήταν ένα αίσθημα θρηνμένο που μπορούσε να σταθεί από το ένα αντικείμενο στο άλλο. Έτσι, κάποια στιγμή το μίσος του Winston για τον Γκολντστάιν στρεφόταν εναντίον του μεγάλου αδελφού, του κόμματος και της αστυνομίας της σκέψης. Κι όμως, την άλλη ακριβώς στιγμή, η κρυφή απέχθειά του για τον μεγάλο αδελφό μεταβαλλόταν σε λατρεία. Του φαινόταν ακαταμάχητος, ο ατρόμητος προστάτης. Η τηλεοθόνη σήμανε 11 και 5. Έπρεπε να επιστρέψει στη δουλειά του. Στο γραφείο του, στους τοίχους, υπήρχαν 3 στόμια. Ένας μικρός αεροσολίνας για τις γραπτές εντολές, αριστερά ένας μεγαλύτερος για τις εφημερίδες και στον πλαϊνό τοίχο μια σχισμή προστατευμένη με σηματόπλωμα που χρησιμεύε για να πετούν τα άχρηστα χαρτιά. Τρύπες μνήμης. Αυτό ήταν το πρώτο του. Όταν ένα ντοκουμέντο έπρεπε να καταστραφεί, ο Winston άνοιγε το καπάκι της μνήμης και το έριχνε μέσα. Αυτό έκανε και με τους Times της 19ης Δεκεμβρίου 1983, που είχαν δημοσιεύσει τις επίσημες προβλέψεις για την εγχώρια παραγωγή. Το σημερινό φύλλο όμως περιείχε μια δήλωση της πραγματικής παραγωγής, που φαινόταν ότι οι προβλέψεις ήταν εντελώς λανθασμένες. Η δουλειά του Winston ήταν να διορθώσει τους αρχικούς αριθμούς ώστε να συμφωνούν με τους τελευταίους. Μόλις τελείωνε, έσκορπνε το διορθωμένο φύλλο των Times στον αεροσολίνα και μετά έριχνε τις σημειώσεις που είχε κρατήσει στην τρύπα της μνήμης. Από μέρα σε μέρα, σχεδόν από υλικό ενωτό, το παρελθόν γινόταν. Έτσι, κάθε προφητεία του κόμματος μπορούσε να αποδειχτεί σωστή με μαρτυρίες και ντοκουμέντα. Έγιρε πίσω, τον κυρίευσε μια αίσθηση απόλυτης αδυναμίας. Για λίγη ώρα καθόταν κοιτάζοντας ένα λευκό χαρτί μπροστά του σαν χαζός. Ξαφνικά άρχισε να γράφει μέσα σε πανικό, χωρίς να καταλαβαίνει πλήρως τι έγραφε. Κάτω ο μεγάλος αδελφός. Κάτω ο μεγάλος αδελφός. Κάτω ο μεγάλος αδελφός. Η αστυνομία της σκέψης θα τον έπιανε έτσι κι αλλιώς. Είχε διαπράξει το βασικότερο έγκλημα. Το έγκλημα της σκέψης, της σκέψης. Το έγκλημα αυτό δεν ήταν κάτι που μπορούσε να κάνει κανείς για πάντα. Μπορούσες να καταφέρεις να ξεγελάσεις για λίγο, ακόμα και για χρόνια. Αλλά ναι, γρήγορα θα σε έρθει. Οι συλλήψεις γίνονταν πάντα τη νύχτα. Στις περισσότερες περιπτώσεις δεν γίνονταν δίκη. Δεν καν αναφερόταν η σύλληψη. Οι άνθρωποι απλά εξαφανίζονταν. Το όνομά σου γινόταν ο τέλος κατάλογος. Κάθε στοιχείο και κάθε τι που είχες κάνει εξαλειφόταν ή κάποτε η ύπαρξή σου δεν αναγνωριζόταν και ξεχνιόταν. Είχες καταστραφεί, εκμηδενιστεί. Εξαφανιστεί ήταν η λέξη που χρησιμοποιούσα γι' αυτό. Θα με σκοτώσω. Δεν πειράζει. Θα με χτυπήσω στο σφαίρικο. Δεν πειράζει. Κάτω ο μεγάλος αδελφός. Αλλά σε
Πόθος ήταν έγκλημα της σκέψης. Ο σκοπός του κόμματος δεν ήταν μόνο να εμποδίζει να δημιουργηθούν ανάμεσα στους άντρες και τις γυναίκες αισθήματα που δεν θα μπορούσε να ελέγξει. Ο πραγματικός σκοπός τους ήταν να αφαιρέσουν την ειδονή από τη σεξουαλική πράξη. Όλοι οι γάμοι μεταξύ των μελών του κόμματος έπρεπε να εγκριθούν από ειδική επιτροπή και δεν δίνονταν ποτέ άδεια αν το ενδιαφερόμενο ζευγάρι έδινε την εντύπωση ότι αισθανόταν αμοιβαία έλξη. Ο μόνος σκοπός του γάμου ήταν να γεννηθούν παιδιά για να βγουν στην υπηρεσία του κόμματος. «Μην βγεις έξω στα νυχτά», ψιθύρισε η Τζούλια. «Μπορεί να μας δει κανένας. Είμαστε πιο ασφαλείς πίσω από τα βραδιά». Μέσα στη σιγαλιά του κελινού, η ένταση του ήχου ήταν εκπληκτική. Ο Winston και η Τζούλια, σφιχταγκαλιασμένοι, άκουγαν απογοητευμένοι. Για ποιον τραγουδούσε αυτό το πρωί, τι το έσπρωχνε να κάθεται στην άκρη ενός έρημου δάσους για να ξεχύνει τη μουσική του στο τίποτα. Το αγκάλιασμά τους ήταν μάχη. Ήταν ένα χτύπημα ενάντια στο κόμμα. Ήταν μια πολιτική πράξη. Ξαφνικά ξύπνησε. Δεν ήξερε που βρισκόταν. Πιθανόν στο Υπουργείο Αγάπης. Το σώμα του ήταν δεμένο σε κάθε ζωτικό σημείο. Ακόμα και το πίσω μέρος του κεφαλιού του ήταν συγκρατημένο με κάποιον τρόπο. Χωρίς καμία προειδοποίηση, ένα κύμα πόνου πλημμύρισε το σώμα του. Ήταν ένας τρομακτικός πόνος. Το σώμα του είχε βίαια διαστρεβλωθεί. Οι αρτρώσεις του ξεσχίζονταν σιγά σιγά και χωρίζονταν. Μόνο που ο πόνος του έκανε να σκέψει στον υδρότα. Το χειρότερο ήταν ο φόβος ότι θα σπάσει η σπονδυλική του στήλη. Αυτός που ελέγχει το παρελθόν, ελέγχει το μέλλον. Αυτός που ελέγχει το παρόν, ελέγχει το παρελθόν. Κατά τη γνώμη σου, Winston, το παρελθόν υπάρχει πραγματικά? Όχι μόνο δεν ήξερε αν το ναι ή το όχι ήταν η απάντηση που θα τον πλήττωνε από τον πόνο, δεν ήξερε καν ποια απάντηση πίστευε για αληθινή. Φοβάσαι. Ξέρεις, το χειρότερο πράγμα στον κόσμο ποικίλει ανάλογα με τον άνθρωπο. Για άλλον, μπορεί να είναι να τον θάψουν ζωντανό. Για άλλον, να καεί ζωντανός. Υπάρχουν όμως και περιπτώσεις που είναι κάτι εντελώς ασύναντο. Ξαφνικά, ακούστηκαν διαπεραστικά τσιρίγματα. Winston είδε ένα σειρμάτινο λουλούδι. Στο μπροστινό του μέρος ήταν στερεωμένο κάτι που έμοιαζε με μάσκα ξεβασκίας, με την κύλια επιφάνεια προς τα έξω. Το κλουβί ήταν χωρισμένο σε δύο μέρη και στο κάθε ένα από αυτά υπήρχε κάτι ζωντανό. Ήταν ωραίοι. Τότε κατάλαβε το νόημα της μάσκας που είχαν στερέψει απ' έξω. Πάγωσαν τα σώθηκα του. Έκανε μια απελπισμένη προσπάθεια να ελευθερωθεί. Δεν μπορείς να το κάνεις αυτό. Δεν μπορείς, δεν είναι δυνατόν. Κάποιος την Τζούλια. Άσε με να στη Τζούλια. Δεν με νοιάζει ό,τι και να της κάνετε. Ξεσκίστε το πρόσωπό της, κατασπαράξτε την. Όχι σε μένα. Το
της Καστανιάς ήταν σχεδόν άδειο. 3 το απόγευμα. Από τις τηλεοθόνες ερχόταν μια μεταλλική μουσική. Ο Winston κάθισε στη συνηθισμένη θέση με το βλέμμα στο ποτήρι του. Που και που έριχνε μια ματιά στο πλατή πρόσωπο που τον ατένιζε από τον απέναντι τοίχο. Ο μεγάλος αδελφός σε έβλεπε. Έκλαιγε ξανά. Ο Winston σήκωσε το ποτήρι του και το άδειασε με ρούφι. Το ποτό ήταν τραγικό. Τα γαρίφαλα και η ζαχαρίνη, αρκετά αηδιαστικά από μόνα τους, δεν μπορούσαν να σκεπάσουν την ελαιόδη μυρωδιά. Οι σκέψεις του χάνονταν και πάλι. Σχεδόν ασυνείδητα, χάραξε με το δάχτυλό του στη σκόνη του τραπεζιού. 2 και 2 ίσον 5. Δεν μπορούν να μπουν μέσα σου, του είχε πει κάποτε η Τζούλια. Κι όμως, μπορούσαν. Την είχε κάποτε συναντήσει τυχαία. Ήταν στο πάρκο, μια μέρα του Μάρτη με τσουχτερό κρύο. Μια μεγάλη ουλή, μισοκρυμμένη από τα μαλλιά, αυλάκωνε το μέτωπο και τον κρόταφό της. «Σε πρόδωσα», είπε εκείνη ψυχρά. «Σε πρόδωσα», είπε κι αυτός. Στον αέρα αντίκησε ένας διαπεραστικός ήχος άλμιδας. Επρόκειτο για ανακοινωθέν. Μεγάλος στρατηγικός ερυθμός. Τέλειος συγχρονισμός. 500.000 αιχμάλωτοι. Έλεγχος ολόκληρης της Αφρικής. Η μεγαλύτερη νίκη στην ιστορία της ανθρωπότητας. Νίκη, νίκη, νίκη! Κάτω από το τραπέζι, τα πόδια του Winston έκαναν σπασμωδικές κινήσεις. Δεν είχε σηκωθεί από την καρέκλα του. Νοερά όμως έτρεχε. Ήταν έξω μαζί με το πλήθος, αλλά αλλάζοντας και ο ίδιος εκοφαντικά. Κοίταξε ξανά το πρόσωπο του μεγάλου αδελφού. Ο κολοσσός που δρασκέλιζε τον κόσμο. Ο ίδιος είχε αλλάξει πολύ από εκείνη τη μέρα που βρέθηκε αιχμάλωτος στο Υπουργείο Αγάπης. Αλλά η περιοδική αλλαγή, η αναγκαία και θεραπευτική, δεν είχε ποτέ συμβεί ίσα με εκείνη την ώρα. Η φωνή από την τηλεοθόνη εξακολουθούσε να αφηγείται ιστορίες για αιχμάλωτους, λάφυρα, σφαγές. Ο Winston ήταν βυθισμένος σε ένα ευτυχισμένο όμιλο. Βρισκόταν στο εδόλιο του κατηγορουμένου και ομολογούσε τα πάντα. Ενοχοποιούσε τους πάντες. Σήκωσε τα μάτια προς το τεράστιο πρόσωπο. Του πήρε 40 χρόνια για να μάθει τι είδους χαμόγελο κρυβόταν πίσω από τα μαύρα μουστάκια. Ω σκληρή, ανώφελη παρεξήγηση. Αλλά όλα ήταν εντάξει. Όλα πήγαιναν καλά. Ο αγώνας είχε λάβει τέλος. Είχε κερδίσει τη μάχη ενάντια στον εαυτό του. Αγαπούσε τον εαυτό.